Η γραφική λεωφόρος Κολοράντο της Πασαντίνα στην Καλιφόρνια είναι η περιοχή της διάσημης παρέλασης Τουρνουά των Ρόδων από τότε που άρχισε, το 1890. Και σήμερα, ένα μόλις τετράγωνο νότια, στην καρδιά της παλιάς πόλης, βρίσκεται η νέα εκκλησία της Σαϊεντολογίας της Πασαντίνα. Είναι ένα κτίριο 5.400 τετραγωνικών μέτρων που χτίστηκε το 1906 και έχει χαρακτηριστεί ως ιστορικό και διατηρηταίο. Το εσωτερικό του είναι από κάθε άποψη μια ιδανική εκκλησία της Σαϊεντολογίας, ξεκινώντας με μια ρεσεψιόν που είναι διαχρονική. Αλλά το πιο εντυπωσιακό μέρος αυτής της εκκλησίας βρίσκεται ακριβώς από πάνω. Είναι ένα τετραόροφο αίθριο που είναι ήδη πολύ γνωστό στην περιοχή και που θα έκανε οποιονδήποτε ειδήμονα αρχιτέκτονα να θαυμάζει την αποκατάστασή του. Οι περαστικοί είναι ευπρόσδεκτοι να ανακαλύψουν τι είναι η διανοητική και η Σαϊεντολογία στο κέντρο ενημέρωσης κοινού της Πασαντίνα, που παρέχει μια πλήρη εισαγωγή. Μόλις δίπλα από το αίθριο υπάρχει και μια πλήρη σειρά από χώρους για σεμινάρια και όλοι πλήρως προσαρμοσμένοι για τις ποικίλες ανάγκες των κατοίκων της Πασαντίνα. Ολοκληρώνοντας τους εισαγωγικούς χώρους, περνάμε στο κέντρο αποκάθαρσης της Πασαντίνα. Και εδώ βρίσκουμε άλλη μια εφαρμογή λειτουργικότητας και αισθητικής. Και σε αυτή την περίπτωση, ένα ιαλογράφημα με την απεικόνιση των ιδιαίτερων χαρακτηριστικών της πόλης, τα ξεχωριστά δέντρα της και φυσικά τα τριαντάφυλλά της. Ένα πάτωμα πιο πάνω, ολόκληρος ο όροφος είναι αφιερωμένος στην Ακαδημία για εκπαίδευση στις δεξιότητες της συμβούλευσης της Σαϊεντολογίας, που είναι γνωστή ως Auditing. Και τέλος, ορίστε ο ακρογωνιαίος λίθος αυτής της ιδανικής εκκλησίας, το παρεκκλήσι της Πασαντίνα. Έχει σχεδιαστεί για να χωράει εκατοντάδες ανθρώπους στις εκδηλώσεις και τις αποφοιτήσεις. Εξυπηρετεί επίσης ως χώρος για σεμινάρια, για κυριακάτικες λειτουργίες της Σαϊεντολογίας και φυσικά ως αίθουσα για εορταστικές εκδηλώσεις κοινοτικών συγκεντρώσεων. Ορίστε λοιπόν, ο ιδανικός οργανισμός για την πόλη των Ρόδων, η Εκκλησία της Σαϊεντολογίας της Πασαντίνα.